Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Μια σκοτεινή νύχτα. Ένα διαμέρισμα στην Καλιθέα που με την πρώτη ματιά έμοιαζε με οποιοδήποτε άλλο σε αυτή την πυκνοκατοικημένη γειτονιά της Αθήνας. Αλλά εκείνη την παγωμένη νύχτα του Φεβρουαρίου του 1979, ένα φρικτό έγκλημα πρόκειται να διαπραχθεί. Ένα έγκλημα που θα συνταράξει ολόκληρη την Ελλάδα και θα μείνει χαραγμένο στη συλλογική μνήμη ως μια από τις πιο φρικιαστικές δολοφονίες στην ιστορία της χώρας. Είναι 14 Φεβρουαρίου, η ημέρα που πολλοί άνθρωποι στον κόσμο γιορτάζουν την αγάπη και τον έρωτα. Όμως, για μια οικογένεια από τη Λοκρίδα, αυτή η ημέρα θα είναι η απαρχή μιας αδιανόητης τραγωδίας. Η πρωταγωνίστρια αυτής της ιστορίας δεν είναι κάποια νεαρή ερωτευμένη γυναίκα, αλλά μια 52χρονη αγρότισσα, μητέρα μιας κοπέλας που πριν από λίγο καιρό είχε αραβωνιαστεί έναν 29χρονο άντρα, έναν νεαρό στρατιωτικό της πολεμικής αεροπορίας. Η κοινωνία στην οποία ζούσαν ήταν αυστηρά δομημένη γύρω από παραδοσιακές αξίες, όπου η τιμή και ο λόγος μιας οικογένειας ήταν υπέρτατα ιδανικά. Ένα κορίτσι που γυρνούσε πίσω στο χωριό της, χωρίς το γαμπρό με τον οποίο είχε αραβωνιαστεί, δεν ήταν απλώς μια κοπέλα που είχε απορριφθεί, ήταν μια κοπέλα στιγματισμένη. Μια κοπέλα που είχε ντροπιάσει την οικογένειά της. Αυτή η έννοια της ντροπής ήταν τόσο ισχυρή που θα μπορούσε να οδηγήσει τους ανθρώπους σε ακραίες πράξεις. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ο 29χρονος οδηγός της πολεμικής αεροπορίας γνωρίζει την 22χρονη κόρη της 52χρονης γυναίκας μόλις τον Ιανουάριο του 1974, μέσα από έναν κοινό φίλο. Ο έρωτας μεταξύ των δύο νέων φάνηκε αρχικά να είναι γρήγορος και ισχυρός. Μέσα σε μόλις 8 ημέρες από τη γνωριμία τους, αποφασίζουν να αραβωνιαστούν στο χωριό της νεαρής γυναίκας, παρουσία των οικογενειών τους και φίλων. Ο αραβώνας σφραγίστηκε με υπόσχεση πρίκας 300.000 δραχμών, ένα τεράστιο ποσό για την εποχή, καθώς και πολλά δώρα. Οι γονείς της κοπέλας είχαν βάλει τα πάντα σε αυτό τον αραβώνα, καθώς πίστευαν ότι η κόρη τους βρήκε τον κατάλληλο άντρα για να παντρευτεί. Όμως, τα πράγματα δεν ήταν όπως φαινόταν. Μέσα σε 2 ημέρες από τη μετακόμισή τους στην Καλιθέα, όπου το ζευγάρι αποφάσισε να συγκατοικήσει στο διαμέρισμα του 29χρονου μαζί με την αδερφή του, ο άνδρας άρχισε να αισθάνεται ότι η σχέση τους δεν ήταν όπως την είχε φανταστεί. Η συνύπαρξή τους ήταν γεμάτη ένταση και διαφορές που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Αντί να συνεχίσει αυτό το ψεύτικο δεσμό, αποφασίζει να διαλύσει τον αραβώνα. Μια απόφαση που ήταν απόλυτα φυσιολογική για τον ίδιο, αλλά αδιανόητη για τη νεαρή κοπέλα και κυρίως για τη μητέρα της. Η στιγμή της διάλυσης δεν ήταν ήρεμη ούτε ειρηνική. Ο 29χρονος ενημέρωσε πρώτα τον προξενητή, αφήνοντας την κοπέλα με την ψευδαίσθηση ότι απλώς έπρεπε να επιστρέψει στο χωριό της, ενώ εκείνος θα πήγαινε στην Κρήτη για δουλειά. Ωστόσο οι προθέσεις του ήταν ξεκάθαρες. Αυτός ο αραβώνας δεν θα κατέληγε σε γάμο. Η κοπέλα, αν και ερωτευμένη, αναγκάστηκε να φύγει από την Αθήνα και να επιστρέψει στο χωριό της, συνοδευόμενη από τον αδερφό του αραβωνιαστικού της. Ένα ταξίδι που της προκάλεσε απίστευτη ντροπή και συντριβή. Και κάπου εδώ μπαίνει στο προσκήνιο η μητέρα της κοπέλας, η 52χρονη αγρότισσα. Μια γυναίκα σκληρή, περήφανη, που δεν μπορούσε να ανεχτεί την ιδέα ότι η κόρη της θα γυρνούσε στο χωριό με το στίγμα της αποτυχίας και της απόρριψης. Στο μυαλό της, η διάλυση του αραβώνα δεν ήταν απλώς μια προσωπική απογοήτευση, αλλά μια αβάσταχτη ντροπή που θα του στιγματίσει για πάντα στην τοπική κοινωνία. Η επιστροφή της κόρης της στο σπίτι, με την απουσία του γαμπρού, είχε ήδη πυροδοτήσει κουτσομπολιά και συζητήσεις στο χωριό. Η πίεση ήταν αφόρητη. Κάθε βλέμμα, κάθε ψίθυρος, κάθε σχόλιο που άκουγε, της έφερνε όλο και πιο κοντά την αίσθηση της αποτυχίας. Δεν μπορούσε να επιτρέψει στον εαυτό της να δεχτεί μια τέτοια προσβολή. Έτσι μια μέρα, παίρνει την κόρη της και την ξαδέρφη του θύματος και ξεκινούν για την Αθήνα,
με έναν σκοπό: να συναντήσουν τον 29χρονο και να τον πείσουν να αλλάξει γνώμη. Στο μυαλό της, αυτό που έπρεπε να γίνει ήταν ξεκάθαρο. Ή ο νεαρός θα έπαιρνε πίσω την απόφασή του, ή θα πλήρωνε ακριβά για αυτή την προδοσία. Φτάνοντας στην Καλιθέα, καταφέρνουν να μπουν στο διαμέρισμα, λέγοντας στον θυρωρό ότι ήταν συγγενής του 29χρονου. Το διαμέρισμα φαινομενικά ήταν ήσυχο, αλλά η ατμόσφαιρα ήταν ηλεκτρισμένη, σαν να περίμεναν ότι κάτι κακό επρόκειτο να συμβεί. Και η μητέρα δεν είχε σκοπό να φύγει χωρίς να πετύχει αυτό για το οποίο είχε έρθει. Ο 29χρονος επέστρεψε στο διαμέρισμα αργά το βράδυ, χωρίς να έχει ιδέα τι τον περίμενε. Αντικρίζοντας την υποψήφια πεθερά του και τη νεαρή γυναίκα που είχε αραβωνιαστεί, ήταν σίγουρος για την απόφασή του. Ήθελε να διαλύσει τον αραβώνα και να αφήσει πίσω του αυτό το κεφάλαιο της ζωής του. Όμως η 52χρονη είχε άλλα σχέδια. «Μήπως θέλεις μεγαλύτερη πρίκα?» τον ρώτησε η μητέρα με ένταση στη φωνή της, προσπαθώντας να βρει μια διέξοδο που θα τον έκανε να αλλάξει γνώμη. Ο 29χρονος όμως απάντησε κατηγορηματικά: «Όχι, δεν θέλω δραχμή. Σας είπα ότι όλα τελείωσαν. Έστειλα τα δώρα σας πίσω στο χωριό, να με αφήσετε ήσυχο και να φύγετε». Τα λόγια αυτά ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Μέσα στην οργή και την απελπισία της, η 52χρονη έβγαλε από την τσάντα της ένα πριονομάχαιρο 21 εκατοστών και πριν κανείς προλάβει να αντιδράσει, το κάρφωσε στο λαιμό του 29χρονου, κόβοντας την καροτίδα του. Ο νεαρός άνδρας, γεμάτος αίμα, προσπάθησε μάταια να διαφύγει από το διαμέρισμα. Σαν σε αργή κίνηση τρικλίζοντας, κατέβηκε τις σκάλες της πολυκατοικίας, αφήνοντας πίσω του μια κόκκινη γραμμή αίματος. Καθώς έφτασε στο τελευταίο σκαλί, η ζωή τον εγκατέλειψε. Το σώμα του σωριάστηκε στο πάτωμα, ενώ ο αέρας γέμισε με τον ήχο των τελευταίων του αναπνοών. Η μητέρα, σαν να είχε βγει από έναν εφιάλτη, κοίταξε το μαχαίρι που κρατούσε στα χέρια της. Χωρίς να πει λέξη, το πέταξε από το παράθυρο του διαμερίσματος στον ακάλυπτο χώρο. Η κόρη της και οι ξαδέρφοι του θύματος ήταν σε κατάσταση σοκ, ανίκανες να αντιδράσουν σε αυτό που μόλις είχαν γίνει μάρτυρες. Η 52χρονη γυναίκα, σαν να είχε συνειδητοποιήσει την πράξη της, βγήκε από το διαμέρισμα με την κόρη της. Περπάτησε στους δρόμους της Καλιθέας, σαν σε μια υπνοτική κατάσταση, μέχρι που σταμάτησε σε ένα κοντινό επιπλοποιείο. Εκεί, με μια ψύχρεμη φωνή, είπε στον ιδιοκτήτη: «Γιέ μου, πήγαινε με στην αστυνομία. Έκανα φόνο, σκότωσα έναν άνθρωπο». Οι επόμενες ώρες κύλησαν σαν σε θρίλερ. Ολόκληρη η γειτονιά έμαθε για το φρικτό έγκλημα και τα αστυνομικά αυτοκίνητα κατέφτασαν στο σημείο. Η 52χρονη συνελήφθη αμέσως, αμετανόητη και ψυχρή. Στην αστυνομία, μπροστά στους δημοσιογράφους, επανέλαβε το κίνητρό της. «Στο χωριό δεν τα σηκώνουμε αυτά. Δεν παίρνουμε πίσω το λόγο μας. Δεν γελάμε τα κορίτσια του κόσμου. Δεν σας κρύβω πως ήρθα στην Αθήνα για να τον κάνω να αλλάξει γνώμη και αν δεν άλλαζε, να τον σφάξω με το μαχαίρι. Αν μου έλεγε ότι θα παντρευόταν το κορίτσι μου, δεν θα πάθαινε τίποτε. Θα ήμασταν μια χαρά και θα του δίναμε κι άλλη πρίκα». Ένας δημοσιογράφος τη ρώτησε: «Τώρα που τον σκότωσες, αποκαταστάθηκε η τιμή της οικογένειάς σου?» Η πέθερα απάντησε όχι και όταν της ξανατέθηκε το ερώτημα γιατί έκανε το έγκλημα, είπε: «Το έθιμο και τα κουτσομπολιά του χωριού με ανάγκασαν να τον σκοτώσω. Έσκυψα και τον φίλησα». Οι γονείς του θύματος ήταν συντετριμμένοι. Το ίδιο και η υποψήφια νύφη τους. Στο ερώτημα αν γνώριζε τις εγκληματικές προθέσεις της μητέρας της, ήταν κατηγορηματική. «Αν σας λέω ψέματα, να πέσω από το παράθυρο και να σκοτωθώ. Δεν είμαι κακός άνθρωπος. Όταν τον είδα σκοτωμένο, έσκυψα και τον φίλησα. Έτρεμα». Προσέθεσε ότι ο αραβωνιαστικός της δεν την πείραξε, παρότι κοιμήθηκε ένα βράδυ μαζί του. Υποστήριξε ακόμη ότι άλλαξε απότομα γνώμη για την ίδια και την είχε αποκαλέσει αμόρφωτη. Στο ίδιο μήκος κύματος ήταν και οι δηλώσεις του 60χρονου συζύγου. Καταδίκασε το έγκλημά της και ισχυρίστηκε πως δεν φανταζόταν ότι θα έφτανε σε αυτό το σημείο. Η ξαδέρφη του θύματος, που υπήρξε μάρτυρας του φωνικού, είπε: «Έβγαλε το μαχαίρι πριν καλά καταλάβουμε τι πήγαινε να κάνει. Μας ξεγέλασε, ήρθε στο σπίτι μου και με παρακάλεσε να πάω μαζί τους για να τους δείξω το σπίτι του. Αν μου περνούσε από το μυαλό και η παραμικρή υπόνοια, δεν θα πήγαινα στο σπίτι». Η δίκη και οι λιποθυμίες, μάνα, πατέρας και κόρη παραπέμφθηκαν σε δίκη.
Η πρώτη ως φυσική αυτουργός της δολοφονίας, ο δεύτερος ως ηθικός και η τρίτη ως απλή συνεργός. Η δίκη πραγματοποιήθηκε στο Κακουριοδικείο της Αθήνας τον Ιανουάριο του 1975. Η πέθερα εμφανίστηκε με εντελώς διαφορετική στάση ενώπιον των δικαστών. Ξεσπούσε σε λυγμούς και δήλωνε μετανιωμένη, ισχυριζόμενη τα εξής: «Η κακιά η ώρα φταίει για ό,τι έγινε. Δεν ήθελα να κάνω κακό. Εγώ χαρές ήθελα και περίμενα, όχι φυλακή. Κι ούτε θέλησα ποτέ να πάρω στο λαιμό μου το παλικάρι. Το μαξιλάρι μου 1 χρόνο τώρα δεν έχει στεγνώσει». Η κόρη είπε ότι δεν έφταιγε σε τίποτα. Δεν ήξερα για το μαχαίρι. Δεν ήθελα το χαμό του. Τον έκλαψα και τον κλαίω. Κατά τη διάρκεια της απολογίας της, λιποθύμησε 2 φορές. «Μανούλα μου, τι έκανες? Τι κακό μας βρήκε? Θα πεθάνω». Ο σύζυγος υποστήριξε: «Εμένα κακώς με κατηγορούν. Αν ήθελα το κακό, θα το κάνα μόνος μου. Δεν θα βάζα τη γυναίκα μου». Στην Αθήνα ήλθαν για να τα φτιάξουν, όχι για να το σκοτώσουν. Σε κάποια φάση, η δολοφόνος έδειξε τον άντρα της και είπε απευθυνόμενη στους δικαστές: «Αυτός εδώ δεν έχει καμία σχέση με αυτό που έκανα εγώ. Γιατί τον έχετε μπερδέψει? Το ίδιο και η κόρη μου. Γιατί τους δικάζετε? Δεν έκαναν τίποτα, εγώ τον σκότωσα». Από τη μεριά τους, οι γονείς του θύματος υποστήριξαν ότι τους είχαν προειδοποιήσει ότι θα σκότωναν το παιδί τους. Η ετυμηγορία και οι σκηνές ιστερίας. Τα λόγια του εισαγγελέα ήταν καταπέλτης. Την χαρακτήρισε λύκαινα και ανθρωπόμορφο τέρας που προμελέτησε και εκτέλεσε εμψυχρό το φόνο. Για τους συγκατηγορούμενους της, δέχθηκε την απλή συνέργεια. Αμέσως μετά το άκουσμα της απόφασης, ακολούθησαν σκηνές ιστερίας. «Ο άντρας μου είναι αθώος. Άδικα τον δικάσατε», ξεφώνησε. Ενώ οι χωροφύλακες προσπαθούσαν να τη συγκρατήσουν, εκείνη γκράβγαζε: «Θα πεθάνω. Χαλάστε μια σφαίρα να με σκοτώσετε». Την ίδια ώρα, σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, η κόρη τραβούσε τα μαλλιά της και κυλιόταν στο πάτωμα, ενώ οι συγγενείς της δολοφόνου μυρολογούσαν. Μόνο ο πατέρας της παρέμεινε ψύχρεμος.